Παπαδόπουλος πυροβολεί, ο Σαλπικίδης, out. Ζητάει ο Ήβανσιτς από την άλλη πλευρά, πέρασε η μπάλα, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό, το πλασέ του Ήβανσιτς, out στο 4. Σπυρόπουλος, το είναι ίδια λογική, αναζήτησης δηλαδή Σαλπικίδη Παπαδόπουλου, εδώ έβγαλε ο Ισά, πήρε ο Παπαδόπουλος, το σούτ στο δοκάρι, στο 14. Φουνενάκης, που την πίεση του Τζιόλι, έχασε, πήγε και ο Μάτος στην μπάλα. Ήβανσιτς για τον Παπαδόπουλο, ευκαιρία εδώ το πλασέ πάνω στον Τζόρβα. Γκέρμπερ. Άλλαξε με τον Ντρούλιτς, μπήκε ο Γκέρμπερ, καλή και η προσήλωσή του, με τα πόδια ο Γκαλίνοβιτς διώχνει. Στο 28. Τελείωσε Σίμιτς. Ο Ρουμπάκης, η μπάλα έξω, ο Κουνενάκης δεν μπόρεσε, ο Ήβανσιτς, ξανά ο Όφη. Ο Γερμανάκος δίνει τι, τον τραβάνει παίκτης του Παναθηναϊκού, πρέπει να πηγαίνει στο πέναλτι. Στο 31 εκβιάζει το πέναλτι και τελικά το παίρνει. Βέβαια, υπάρχει καμαρκάσμα από τον Κούμα εκεί. Ντρούλιτς λίγα μέτρα φορά. Τελεί 1-0. Ο Όφη ανοίγει το σκορ κόντρα στη ροή του παιχνιδιού. Σαρακάκης θα γεμίσει στην άλλη πλευρά για το Σίμιτς. Πάει ο Βίντρα απρόσεκτα στην μπάλα, κέρδισε ο Σίμιτς, out! Παλιά για τον Παπαδόπουλο. Θέλει να γυρίσει ο Παπαδόπουλος, κράτησε την μπάλα, την έβγαλε έξω, ο Σαλπικίδης 1-1. Σοφάρισε για τον Παναθηναϊκό στο 40. Και το 15ο φετινό γκολ του Δημήτρη Σαλπικίδη. Εδώ προέχει το μάτς. Ο Σταυρακάκης κάνει μια πάσα καταπληκτική για τον Σίμιτς. Ευκαιρία εδώ για ψάχνει ένα στήριγμα. Ο Σίμιτς γυρίζει γκολ. Το 44-2-1 για τον Όφη από τον Αλεξάνδρ Σίμιτς. Πολύ ωραίο γκολ με το εξωτερικό φάλτσο. Κοιτούσε αλλού ο Σίμιτς. Γκέρμπερ. Καλή ανάπτυξη από τους κριτικούς. Ο Σίμιτς. Η σέντρα του για τον Ντρούλιτς. Πέρασε στον Πόποβιτς. Το πλασέ. Καλό ήταν. Out. Στο 50. Όφη αγγίζει τρίτο γκολ εδώ. Σίμιτς. Σπακιανάκης. Καλό 1-2 με τον Ντρούλιτς. Πέρασε η μπάλα. Ευκαιρία ο Σπακιανάκης. Η μπάλα είναι γκολ. 3-1 για τον Όφη. Στο 52. Έξαλλοι πανηγυρισμοί στο Παγκρίτιο. Κοιτάξτε εδώ. Ο Σφακιανάκης ντύθηκε, πέταξε τη φανέλα. Κοιτάξτε εδώ, ο Σφακιανάκης αλλάζει. Ο Ντρούλιτς περνάει μπάλα από το Σίμιτς, αφήνει πίσω τους αμυντικούς Παναθηναϊκούς. Σφακιανάκης και στην κλειστή γωνία πετυχαίνει το 3-1 με το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Εδώ απέφυγε το Βίντρα τελευταία, έκανε το σούτ αριστερό. Έχει ευθύνη και ο Γκαλίνοβιτς βεβαίως γιατί είναι στη γωνία της μπάλα. Ξεκίνησε ο Μάτος. Χαμηλά, χωρίς δύναμη, μένει η μπάλα εκεί. Πέφτει ένας παίκτης του Παναθηναϊκού και βγάζει κίτρινη κάρτα ο Γερμανάκος στο Τζιόλι για θέατρο. Εδώ ξανά φάση. Ο Σπυρόπουλος στο κόρνερ. Στο 68. Καλοτραβηγμένο είναι το κόρνερ. Ο Γκούμα στην κεφαλιά. Out. Παίρνει ο Νουαφόρ. Είναι με τον Γκούμα. Τον απέφυγε ο Νουαφόρ. Βεβαίως στην άλλη πλευρά είναι ο Σίμιτς. Τρέχει ο Μόρις πάνω του. Γυρίζει ο Νουαφόρ. Ο Σίμιτς στην κεφαλιά. Ο Γκαλίνοβιτς και το δοκάρι. Και η μπάλα είναι out. Πόποβιτς. Καλή κίνηση και το σουτ. Φανταστικό γκολ. Ένα γκολ όνειρο στο 77. 4-1 για τον Όφη. Ο Πόποβιτς με μια επιτόπια ενέργεια άφησε πίσω του δύο αντιπάλους. Σημάδεψε την εστία του Γκαλίνοβιτς και με ένα μακρινό σουτ πέτυχε το τέταρτο γκολ του Όφη στη βραδιά. Παναθηναϊκός πεποιμένη τώρα. Σέντρα για τον Γκούμα. Κεφαλιά προς τα έξω. Ο Μανούτσο βγάζει. Ο Μάτος στο σουτ. Out.